το λεγόμενο κοινωνικό κράτος στην ισχύουσα δημοκρατία εφαρμόζεται πάνω στην αρχή της λεγόμενης αναδιανομής του πλούτου. Εμείς διαφωνούμε με τον ορισμό, διότι στη δημοκρατία ο πλούτος δεν ενοχλείται. Εκείνο που συμβαίνει είναι ότι γίνεται το όποιον κοινωνικό κράτος μέσα από την αναδιανομή του φόρου, της φορολογίας, η οποία ασκείται τόσο με την έμμεση πάνω στο σύνολο του λαού, όσο και την άμεση πάνω στις μικρομεσαίες και οικογενειακές επιχειρήσεις. Αυτό είναι το ένα. Απαιτείται όμως για να εφαρμοστεί στην πράξη το κοινωνικό κράτος και η διαμεσολάβηση του υπάρχοντος συστήματος της γραφειοκρατίας, που αυτονομείται εμπολής τόσο από την πολιτική εξουσία, την νομοθετική, όσο ακόμα και από την εκτελεστική εξουσία. Θα πρέπει να παρέμβουν θεοί και δαίμονες για να βοηθηθεί κάποιος άνθρωπος ο οποίος υποφέρει στα πλαίσια αυτής της δημοκρατίας και αυτού του πολιτεύματος. Άρα λύση δεν υπάρχει. Για δεκαετίες και ίσως εκατονταετίες ακούμε ότι η δημοκρατία θα φέρει το κοινωνικό κράτος, και κοινωνικό κράτος δεν είδαμε πουθενά. Εμείς οι εθνικοκοινοτιστές τι λέμε? Ότι για να υπάρξει κοινωνικό κράτος πρέπει πρώτα να υπάρξουν πόροι προς τις κοινότητες και αποκεντρωμένο σύστημα κοινωνικής πολιτικής. Αυτά είναι τα δύο μεγέθη που θέλουμε να εντάξουμε στο σύστημα του εθνικού κοινοτισμού. Πώς θα έχουν πόρους οι κοινότητες? Με την κατάργηση της ισχύουσας ιδιωτικής τραπεζοκρατίας, την οποία ενισχύει και υποβοηθεί το κράτος, και τη δημιουργία της κοινοτιστικής τραπεζικής οργάνωσης πάνω στα αχνάρια του παλαιού συνεργατισμού που υπήρχε σε κάθε κοινότητα και μπορούσε να βοηθήσει την κοινωνία με δάνεια κλπ. Μόνο με μία διαφορά. Τα επιστρεφόμενα δάνεια που θα κάνει η τράπεζα του λαού θα αποτελούν πλούτο για την κοινωνία, διότι είναι παραξέντα από την εργασία της κοινωνίας. Οπότε σε αυτήν τη φάση θα αντικαταστήσουν στις κοινότητες την φορολογία. Δεν θα υπάρχει φορολογία εφόσον θα καλύπτονται τα έξοδα των κοινοτήτων, των συνοικιών κλπ. Από την τράπεζα του λαού. Και το δεύτερο είναι η αποκέντρωση της γραφειοκρατίας, ούτως ώστε η τοπική αυτοδιοίκηση να μπορεί να μεριμνήσει άμεσα και να φροντίσει τον συνάνθρωπό μας, ο οποίος για τον α ή β λόγο υποφέρει και έχει την ανάγκη στήριξης από την κοινωνία. Και είναι πολύ πιο εύκολο να συμβεί αυτό, διότι σε κάθε κοινότητα, τόσο οι πολίτες όσο και ο κοινοτάρχης, ο οποίος θα είναι ελεγχόμενος από την λαϊκή συνέλευση, θα μπορεί άμεσα να επέμβει έχοντας και τη βοήθεια της τράπεζας του λαού. Και έτσι πολλά προβλήματα θα λύνονται άμεσα και δεν θα έχουμε ανάγκη να τρέχουμε με δικηγόρους για να βρούμε άκρη, να βοηθήσουμε τους ανθρώπους οι οποίοι υποφέρουν. Αυτές είναι οι δύο νέες προτάσεις, ρηξικέλευτες προτάσεις του εθνικού κοινοτισμού, που, για να επαναλάβω, είναι η αποκεντρωμένη τράπεζα του λαού πάνω στα ίχνη του παλαιού συνεργατισμού, με την οικειοποίηση της επιστροφής των δανείων αφενός, και η αποκέντρωση των κοινωνικών υπηρεσιών, τις οποίες θα αναλάβουν οι τοπικές αυτοδιοικήσεις.